Ναι. Ο παδός της ομάδας, Ναι. αιώνια πιστός, Ναι. Βαρβεράκης, Ναι. Ηρακλής. Όλε. Για τους δανεικούς έχουμε πάρει χρήματα. Τι τους έχουμε δώσει. Και Τελευταίο κομμάτι, ο μη χρήστης Facebook, Ναι. δυστυχώς, Ναι. έχει βάλει ξανά Ήρθε να κάνει καριέρα από το βιβλιακό, γιατί πάλι και δεν το ξέρουμε στο παιδικό και στο γραφικό, Ναι. Λούβαρης, Ναι. ο Ζαφύρης. Όλε. Δώσ' του λάθος να βρεις. Λοιπόν, κλείνω. Δεν κλείνει, Τι, ποιος άλλος έχει μείνει. η ομάδα Ναι. θέλω να δώσει Πούσε, ιερή πες του, η υπόσχεση. ομάδα είναι ο Άση. Πες του ότι η ομάδα θα πάει τρένο. Τρένο η ομάδα. Χαμουλά! Ορφάντρα μου! Ελάτε, πάμε ρε μαλάκες.